Τέρεζα γεννήθηκε σαν σπερματοζωάριο μέσα μου, γιατί δεν μπορώ να πω ότι άρχισε να γράφεται ή άρχισε να γίνεται η έρευνα τότε, ακριβώς πριν από 40 χρόνια, Νάσο. Σε μία press conference του Archibald MacLeish, ενός Αμερικανού ποιητή, φίλου του Hemingway στην εποχή της νιώτης του, με ρώτησε, όταν μείναμε μόνοι, ποια ήταν αυτή η αόρατη Ελληνίδα που έφερε το Hemingway στην Ελλάδα το 1922, στον πόλεμο με τους Τούρκους. Εγώ έμεινα άναυδος. Ήταν βέβαια ο Hemingway είδωλό μου, αλλά δεν ήξερα ότι ήταν στην Ελλάδα. Και δεν ήξερα βέβαια ότι είχε σχέση με Ελληνίδα. Η αόρατη Ελληνίδα. Με ενδιαφέραν πιο πολύ οι ορατές Ελληνίδες τότε. Ο χαρακτηρισμός η Τερέζα ήταν η αόρατη Ελληνίδα στη ζωή του Έρνεστ ανήκει στην τελευταία σύζυγο του Hemingway. Όχι, ο χαρακτηρισμός ανήκει, το έλεγε και η Mary Hemingway, που τα είχαν κουβεντιάσει με τον MacLeish. Ήταν πολύ λίγοι αποδέκτες αυτού του μυστικού, γιατί ο Hemingway ήταν πολύ μυστικοπαθής στις ερωτικές του ιστορίες. Άφηνε να γίνουν γνωστοί οι γάμοι του. Ήταν πολύ πουριτανός, όσο και να στον περίεργο. Αλλά τα πάθη του, που ήταν πάρα πολλά, είναι άγνωστα. Και ένα από αυτά ήταν η Τερέζα. Λοιπόν, η Τερέζα γεννήθηκε σαν σπερματοζωάριο, σαν αν θες πρώτος ερεθισμός, πριν από 40 χρόνια. Βεβαίως τότε δεν σκόπευα να το κάνω βιβλίο, αλλά άρχισα σιγά σιγά να ερευνώ. Γνώρισα τη Mary Hemingway, γνώρισα τον Lester Hemingway, τον αδερφό του, τη Σοφία Λασκαρίδου, τη ζωγράφο, που ήταν ο μεγάλος έρωτας του Περικλή Γιαννόπουλου και που ήταν πολύ φίλη της Τερέζας και ήξερε την περιπέτειά της, τη μεγάλη της περιπέτεια στην Ευρώπη. Ήταν μοντέλο του Πικάσο η Τερέζα. Θα πρέπει να ήταν πολύ όμορφη κοπέλα, τι λένε οι περιγραφές για αυτήν? Τι λέω εγώ, θα σου πω, γιατί εγώ τη γνώρισα 70 ετών, 72. Είχε κάτι πράσινα μάτια που σε τύριαν σαν θάλασσα, θα έλεγα, σαν κύμα έτσι σε σκέπαζαν, και θα έλεγα ότι ήταν μια ερωτεύσιμη γυναίκα. Δηλαδή εγώ μπορούσα άνετα να την ερωτευτώ και μπορεί και να την ερωτεύτηκα, αλλά ήμουν πολύ νέος τότε για να τολμήσω να ελπίσω ότι θα τη συγκινούσα. Τη γνώρισα λοιπόν και ήταν πολύ ωραία γυναίκα. Τότε βέβαια στο Παρίσι του 22, που ήταν μοντέλο του Πικάσο και του Μπρακ και την ερωτεύτηκε ο Hemingway, ήταν φαίνεται η θεά του Μοπαρνάς. Ο Θεός, που λέει και ο Θεός έπλασε τη γυναίκα, είδες ο Θεός κάνει και καμιά έξυπνη πράξη. Έπλασε τη γυναίκα όχι για να μην μείνει ο άντρας μόνος του, αλλά για να μην μείνει ο Φρέντι Γερμανός μόνος του, που θα γεννιόταν ύστερα από χρόνια, γιατί ο Θεός έχει προγραμματισμό και όχι όπως οι υπουργοί μας σήμερα, ξέρει τι θα γίνει. Σου λέει θα γεννηθεί ύστερα από τόσα εκατομμύρια χρόνια ο Φρέντι Γερμανός και εγώ πρέπει να του φτιάξω γυναίκα για να έχει υλικό να δουλεύει. Το 1922 για την Toronto Star ο Ernest Hemingway γράφει ένα εκπληκτικό κομμάτι. Εκπληκτικό για τον τρόπο, τον εντελώς ακριβό λόγο που αποδίδει τη φρίκη στην αποβάθρα της Σμύρνης. Μάλιστα ο τίτλος αυτός είναι, αν δεν κάνω λάθος, στην αποβάθρα της Σμύρνης. Σμύρνα, ναι. Ξέρεις βέβαια ότι αυτό το διήγημα το έγραψε από δεύτερο χέρι. Δεν ήταν παρόν, γιατί δεν πήγε ποτέ στη Σμύρνη. Όταν έφτασε ο Hemingway στην Ελλάδα, στην πόλη, ήταν 29 Σεπτεμβρίου. Δηλαδή η Σμύρνη είχε καεί. Ακόμα κάμπνιζαν τα ερειπιά της. Αλλά ήταν τόσο τον άγγιξε ο καημός ο ελληνικός, γιατί πραγματικά τον άγγιξε ο ελληνικός καημός. Τόσο που κάποια στιγμή θέλησε και να εγκαταλείψει το επάγγελμα για να μείνει στην Ελλάδα και να κάνει κάτι για αυτό που γινόταν εδώ πέρα, για αυτό που συνέβαινε, για το δράμα. Λοιπόν, τον άγγιξε τόσο πολύ ο καημός της Σμύρνης, ώστε μάζεψε στοιχεία σαν έτσι εργατική μέλισσα από δημοσιογράφους, από αυτός που μάθετε δεξιά και αριστερά, και έγραψε ένα πραγματικά υπέροχο διήγημα, αυτό που είπες. Είναι ένα από τα πιο καλά του διηγήματα. Η Τερέζα τι ρόλο έπαιξε σε όλα αυτά? Κάποια στιγμή ο Ernest Hemingway είπε ότι ποια η σημασία, ποια η σπουδαιότητα να είναι κανείς συγγραφέας, όταν έχει να αντικρίσει αυτά τα φρικτά πράγματα, και έχει βεβαίως κατά νου τους ορούς των πτωμάτων των Ελλήνων από την Μικρασιατική καταστροφή. Όχι μόνο αυτό. Είναι αυτό που σου είπα προηγουμένως, ότι ήθελε να εγκαταλείψει το γράψιμο. Αυτό το προσπερνούν οι βιογράφοι του και δεν ξέρω γιατί. Το γράφουν βέβαια, αλλά το περνάνε κάπως βιαστικά. Ήθελε να τα παρατήσει για μερικές μέρες, βλέποντας και την τραγωδία, αλλά κυρίως βλέποντας το καραβάνι των προσφύγων από τη Θράκη προς τη Μακεδονία. 32 χιλιόμετρα πρόσφυγες. 32 χιλιόμετρα πομπή, Νάσο.
Η λιτανία της ντροπής, όπως την έλεγε ο Χέμιγουεϊ. Όταν Φρέντι συνάντησε την Τερέζα, σου τα είπε όλα? Όχι, για δεν μου είπε τίποτα για τον Έρνεστ, για τον έρωτά τους. Όχι, δεν μου είπε τίποτα η Τερέζα. Για το Θεό. Δεν ήξερα καν ότι ήταν αυτή η Τερέζα. Γιατί τότε όταν τη γνώρισα, είχε το όνομα του συζύγου της. Του Τερέζα Δαμαλά είναι το όνομα το πατρικό της. Ο Δαμαλάς ήταν ο άντρας της Σάρας Μπερνάρ και η Τερέζα ήταν εξωγαμό του. Λοιπόν, έκανε τροχιά στην Ευρώπη με το πατρικό της όνομα για να μην δημιουργήσει σκάνδαλο στην Αθήνα. Και όταν τη γνώρισα ως κυρία Τάδε, δεν μπορώ να πω το όνομά της, δεν ήξερα ότι ήταν η Τερέζα. Ήξερα πολλά για την Τερέζα, αλλά δεν ήξερα ότι ήταν η Τερέζα. Άρα με μάγεψε την ίδια ώρα, και αυτό είναι ίσως το σημαντικό, χωρίς να ξέρω ότι είναι η Τερέζα. Και πήγα και έκατσα κοντά της και μου μίλησε για μουσική, μου μίλησε για την ομορφιά της ζωής, μου είπε είσαι νέος, κοίταξε να χαρίσεις τη ζωή σου. Ήταν μια πολύ τρυφερή γυναίκα. Μια φορά την είδα μόνο, αλλά μου έχει μείνει. Όπως με αυτά τα βιβλία του Φρέντι Γερμανός δημιουργεί πια μια παράδοση, οικοδομή θα έλεγα μια πλευρά της λογοτεχνίας μας που έλειπε, αυτήν που θα λέγαμε ιστορικό μυθιστόρημα όπως το λέει ο ίδιος, αλλά ακόμα περισσότερο μυθιστορηματική βιογραφία. Είναι αυτό που από τις ξένες λογοτεχνίες το ξέραμε καλά, από τα βιβλία του Στέφαν Τσβάιχ ή του Αντρέ Μορουά, και τώρα ο Φρέντι Γερμανός έρχεται να γεμίσει ένα τέτοιο κενό που ήταν αισθητό σε εμάς. Ο αγαπημένος της, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, της Τερέζας, ο Έρνεστ Χέμιγουεϊ, τι έλεγε για τη Μακεδονία? Αξίζει να το πούμε εδώ. Μας ακούνε? Γιατί γίνεται λίγο κυκλοφοριακό χάος. Έλεγε πολλά. Καταρχήν πρέπει να σου πω ότι η Μακεδονία τον είχε συγκινήσει πάρα πολύ, αλλά την είχε δει και πολύ προφητικά. Βλέποντας το κύμα των προσφύγων και βλέποντας τις αλλαγές που γίνονταν στα Βαλκάνια, είχε πει ότι κάποια στιγμή όλη η Ευρώπη θα μιλάει για τη Μακεδονία. Κάποια στιγμή κάτι θα γίνει εδώ, στις δεκαετίες που έρχονται. Αυτά γραμμένα από ένα δημοσιογράφο άγουρο, 23 χρονών Νάσο, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Η μικρά Αγγλία, η Ιωάννα Καριστιάνη. Αυτό είναι το δεύτερο βιβλίο της Ιωάννας Καριστιάνη, η οποία πρέπει να σου πω ότι είναι η γυναίκα του Παντελή του Βούλγαρη. Είναι αυτό που λέγανε μάλλον, ότι πίσω από κάθε σημαντικό άντρα υπάρχει μια σημαντική γυναίκα. Εμείς βέβαια λέμε ότι πλάι σε ένα σημαντικό άντρα υπάρχει μια σημαντική γυναίκα. Πλάι στο Παντελή Βούλγαρη υπάρχει η Ιωάννα Καριστιάνη. Υπάρχει η Ιωάννα Καριστιάνη, η οποία είχε γράψει μια συλλογή διηγημάτων πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Αλλά αυτό, η μικρά Αγγλία που αφορά την Άνδρο, με συγχωρείς, και είναι και ιστορικό λίγο, είναι ένα βιβλίο που πιστεύω θα μείνει. Έχει πάει ήδη στην τρίτη έκδοση από ό,τι βλέπω. Ελπίζω να φτάσει στις 30 πολύ γρήγορα και μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή... Υπάρχει ένα μαράζι ως προς το ποια έκδοση διανύουμε, πόσες χιλιάδες αντίτυπα έχει πουλήσει. Υπάρχει και εδώ αυτό το μαράζι. Εμένα ειλικρινά σου λέω, στο λέω τελείως ειλικρινά, δεν με ενδιαφέρουν οι χιλιάδες, με ενδιαφέρει το ότι διαβάζετε. Εκεί πατάω. Τώρα, αν οι χιλιάδες μεταφράζονται σε αναγνωσιμότητα, αυτό είναι δευτερεύον. Βεβαίως, επαγγελματίας είμαι, δεν είμαι αμέτωχος της οικονομικής ωφέλης του βιβλίου. Αλλά δεν με ενδιαφέρει καθόλου το κυνήγι των εκατομμυρίων, Νάσο. Δεν θα ήθελα καθόλου να είμαι τηλεοπτικό στάρ και να βγάζω 80 ή 100 εκατομμύρια από μεταγραφές που γίνονται κλπ. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να κάνω αυτό που κάνω. Άλλωστε έτσι ξεκίνησα και έτσι κλείνω τον κύκλο μου. Και με ενδιαφέρει να διαβάζουμε. Είναι μια πολύ γλυκιά επικοινωνία το βιβλίο. Και η τηλεόραση είναι. Αλλά το βιβλίο είναι κάτι άλλο. Εδώ Ασκληπιού 3 δούλευα επί δικτατορίας. Εκδιδόταν το περιοδικό Πρωταθλητής με διευθυντή τον Δημήτρη Παπαναγιώτη. Μάλιστα. Τον παλιό μου φίλο. Και τώρα βέβαια εξουσία. Τώρα Προεδρία Δημοκρατίας και όλα αυτά. Διευθυντής γραφείου τύπου στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Αλλά Ασκληπιού 3. Έμενε ο Παλαμάς. Ο Παλαμάς.
Έμενε ο Παλαμάς, προηγουμένως έμενε... Όχι, έμενε πάντα. Έμενε για πάρα πολλά χρόνια και ήταν και το σπίτι του, θα έλεγα, και κάτι σαν το σπίτι του Σουρή, περίπου. Που ήταν και αυτό πολύ κοντά, στην οδό Πινακωτών, όπως λεγόταν η Χαριλάου Τρικούπη τότε. Θάνο, χωρίς να φοβάσαι τα λάθη, μόλις είδα τώρα το εξής. Έλα πίσω από την πλάτη μας. Ένα βιβλίο του Γιώργου Καράγιοργα, εδώ στον Φιλιππώτη. Το εγχειρίδιο του ρεπόρτερ. Ο Γιώργος είναι δάσκαλος όλων μας. Εμένα δικός μου ήταν οπωσδήποτε, αν και βέβαια δεν έχουμε μεγάλη διαφορά ηλικίας. Νομίζω ξεκίνησε σχεδόν με το ξεκίνημα του πολέμου, γύρω στο 40, και είναι πάρα πολύ καλό βιβλίο. Ναι, αλλά ένας καλός ρεπόρτερ σήμερα, αν είναι πράγματι καλός, γράφει καλά, ερευνά καλά, διασταυρώνει τις ειδήσεις, δεν πρόκειται να βγάλει ποτέ λεπτά. Άρα χρειάζεται ένα βιβλίο, ένας κακός ρεπόρτερ που θα βγάλει λεφτά. Αναφέρεσαι σε μένα. Δεν έχω βγάλει λεφτά, Νάσο μου, σε απογοητεύω. Και δεν σκοπεύω να βγάλω λεφτά με την έννοια αυτή. Δηλαδή δεν θέλω να έχω κότερο δικό μου. Ή αν θες δική μου παραλία για να κάνω μπάνιο. Εδώ έρχομαι συνήθως, Νάσο, για τα θεατρικά βιβλία. Γιατί η Δοδόνη είναι η μήτρα, θα έλεγα, των θεατρικών βιβλίων. Τουλάχιστον από όσο έχω ανακαλύψει. Έχει βέβαια και φιλοσοφικά βιβλία. Αλλά στη φιλοσοφία δεν είμαι πάρα πολύ ειδικός, πρέπει να σου πω. Δεν έχω εγκύψει, δεν το έχω εμπεδώσει το θέμα τελείως. Αλλά τα θεατρικά του είναι πραγματικά μια συλλογή πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή, ό,τι δεν μπορείς να βρεις πουθενά αλλού, το βρίσκεις, πιστεύω, εδώ πέρα. Και τώρα πού να σταθεί κανείς, να ένα μεγάλο πρόβλημα. Χάρο Πίτερ, πάρτι γενεθλίων. Μετάφραση Παύλος Μάτεσης. Ο Παλαιός των ημερών, Ο Παλαιός των ημερών, ένα πολύ μεγάλο βιβλίο. Ένα πολύ μεγάλο βιβλίο. Ένα βιβλίο που θα μπορούσαμε να σταματήσουμε σε αυτό, δεν ξέρω αν υπάρχει εδώ. Για μένα, μαζί με την ύλη του δάσους και το προηγούμενό του, το σκύλο, που έκανε μετάφραση σε δεν ξέρω πόσες γλώσσες, είναι 3 πάρα πολύ καλά βιβλία. Ο Παύλος έχει πολύ ταλέντο. Αλλά έχει πολύ καλό ταλέντο στο να μεταφράζει και ξέρεις, δεν είναι καθόλου εύκολο να μεταφράζεις. Λένε πως, θα το ξέρεις, θα το έχεις ακούσει. Η μετάφραση είναι σαν τη γυναίκα. Όταν είναι ωραία δεν είναι πιστή. Και όταν είναι πιστή δεν είναι ωραία. Λοιπόν, ο Παύλος καταντίθετο. Βεβαίως, εγώ έχω γράψει κάπου ότι είναι σαν τον Κάιν με τον Άβελ. Η δημοσιογραφία με τη λογοτεχνία. Πότε σκοτώνει ο Κάιν τον Άβελ, πότε ο Άβελ τον Κάιν και πότε σκοτώνονται και οι δύο. Αλλά δεν συμφωνώ, όχι. Πιστεύω ότι άμα ξεκινήσεις γράφοντας, και είχα γράψει κάπου 10 χρόνια διηγήματα κλπ. Πριν μπω στη δημοσιογραφία. Όχι πριν μπω, πριν με καταπιεί αν θες στη δημοσιογραφία. Γυρίζεις πίσω στον τόπο του εγκρήματος μετά. Δεν είσαι σκοτωμένος. Δεν ξέρω πώς με βλέπεις εμένα. Με βλέπεις ζωντανό, σκοτωμένο. Αισθάνομαι καλά πάντως στην υγεία μου. Ολοζώντανος. Αν και ζούμε σε μια κοινωνία που μας λέει είσαι αυτό που φαίνεσαι. Διαφωνώ με αυτό. Δεν είμαστε μόνο αυτό που φαινόμαστε. Όχι, βέβαια. Πρέπει να πω ότι είσαι και φαίνεσαι μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Και πιστεύω επίσης ότι είμαστε και υπεύθυνοι και για το πρόσωπό μας. Γιατί εκεί γράφεται όλη η ζωή μας, Νάσο. Δηλαδή όλα όσα συμβαίνουν στη ζωή μας γράφονται. Τελικά είδα εδώ που το είδα στην εστία ένα έτσι συνθηματάκι. Είσαι αυτό που διαβάζεις. Είναι και αυτό. Αυτό που επιλέγεις. Ναι, είσαι. Και είσαι, νιώθω μια ειδονή, έτσι, ένα είδος εκδίκησης να προσθέσω, είσαι και αυτό που βλέπεις. Στον καθρέφτη? Και αλλού. Γιατί τον καθρέφτη δεν τον... Όχι στον καθρέφτη, και αλλού. Δεν τον μπορεί συμπαθώ ιδιαίτερα. Δεν μου κάνει τα κέφια μου πάντα, γι' αυτό δεν σταματάω ιδιαίτερα εκεί. Αλλά βέβαια είσαι αυτό που βλέπεις, βεβαίως. Είσαι αυτό που επιλέγεις γενικά. Ελπίζω να πάει καλά. Ελπίζω να πηγαίνουν καλά όλα τα καλά βιβλία. Και πηγαίνουν, Νάσο. Ευτυχώς πηγαίνουν. Επιτέλους αυτός ο λαός διαβάζει. Οι εκδοτικοί εκεί περισσότερο, τουλάχιστον, δεν πρέπει να έχουν παράπονο για τα οικονομικά τους. Δεν νομίζω ότι πρέπει να έχουν παράπονο. Νομίζω ότι το βιβλίο πάει πολύ καλά στην Ελλάδα. Οι κυκλοφορίες που γίνονται τώρα, τις κυκλοφορίες μάλλον που γίνονται τώρα, ούτε καν θα τις ονειρεύονταν οι μεγάλοι της γενιάς του 30. Ο Καραγάτσης, ο Βενέζης, ο Μυριβίλης, ο Θεοτοκάς, όλοι αυτοί. Μιλάω για τότε, γιατί τώρα πουλάνε πολύ. Αλλά τότε
δεν φτάναν τις 50 και τις 100.000 που φτάνουν τώρα. Τελικά, Φρέντι, υπάρχει ο κίνδυνος να με επικρίνουν για τη σημερινή εκπομπή. Δεν νομίζω. Είναι βέβαιο. Όταν διαλέγεις βιβλία, προκρίνεις ορισμένα και δεν χωράνε, όχι απορρίπτεις, δεν χωράνε να μπουν κάποια άλλα που αξίζουν. Ή ξεχνάς ενδεχομένως. Ή ξεχάσαμε πάρα πολλά, πολύ αξιόλογα βιβλία, δεν πάει πολύ. Έχουμε ακόμα κάποιο περιθώριο και ξεχάσαμε και κάποια βιβλιοπωλεία. Δηλαδή η Σόλωνος είναι γεμάτη από χώρους του βιβλίου. Δεν ήταν δυνατόν να γίνει οδηπορικό σε όλα τα βιβλιοπωλεία. Αυτό ας μας το συγχωρέσουν, φαντάζομαι. Ναι, ξεχάσαμε βιβλία, ξεχάσαμε βιβλιοπωλεία, αλλά δεν ξεχάσαμε το βιβλίο. Κοιτάξτε, να σας πω, δεν νιώθω διόλου καμία ενοχή. Τέτοια υπάρχουν και άλλα πολλά. Η Σόλωνος είναι πάντα εδώ. Αυτά δεν έχουν παρά να την επισκεφθούν. Καλό Σαββατοκύριακο.